Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε πόσο σημαντικό είναι το κτίριο να έχει υψηλή ποιότητα κατασκευής, γιατί επηρεάζει άμεσα την κατανάλωση ενέργειας αλλά και την ποιότητα ζωής μας, αφού περνάμε το 80% του χρόνου μας μέσα σε αυτό. Σήμερα ξεκινάμε να αναλύσουμε το κέλυφος του κτιρίου, δηλαδή όλα εκείνα τα δομικά στοιχεία που το περιβάλλουν και το προστατεύουν. Θα μιλήσουμε για τους τοίχους, τα κονιάματα, τα επιχρήσματα και τη μετάδοση θερμότητας. Στο τέλος θα ξέρετε γιατί αυτά τα φαινομενικά απλά στοιχεία είναι κρίσιμα για την ενεργειακή απόδοση του σπιτιού σας. Θα δούμε τα βασικά στοιχεία της οικοδομικής και θα εξηγήσουμε πώς η θερμότητα ταξιδεύει μέσα στο σπίτι μας. Αν καταλάβουμε αυτό, θα ξέρουμε πώς να σχεδιάζουμε σωστά τα κτίρια. Τα είδη της τοιχοποιίας. Ξέρατε ότι οι τοίχοι του σπιτιού σας δεν είναι όλοι οι ίδιοι? Ανάλογα με το υλικό δόμησης, οι τοίχοι διακρίνονται σε λιθοδομές, πληθονδομές, σύνθετους και χυτούς. Παλαιότερα οι τοίχοι χτίζονταν κυρίως με πέτρες λιθοδομές, άλλες φορές χωρίς καθόλου λάσπη, ξηρολιθιές, άλλες με κονίαμα και πιο καλοδουλεμένες πέτρες. Όσο πιο επεξεργασμένη η πέτρα, τόσο πιο ανθεκτικός και καλέσθητος ο τοίχος. Ανάλογα με τον τρόπο κατασκευής, υπάρχουν 4 είδη λιθοδομών. Οι ξηρολιθιές, όπου το χτίσιμο γίνεται χωρίς κονίαμα, με ακανόνιες πέτρες. Οι αργολιθοδομές, το χτίσιμο γίνεται με κονίαμα, με λάσπη ανάμεσα, με αργούς λίθους. Είναι η λαξευτή λιθοδομή, όπου ο τοίχος με πιο καλοδουλεμένες πέτρες έξω, το χτίσιμο γίνεται με κονίαμα, η μίξη στους λίθους και εξωτερική πλευρά και αργούς λίθους στην εσωτερική πλευρά, και η λαξευτή λιθοδομή, όπου το χτίσιμο γίνεται με κονίαμα και ξεστούς λίθους, που είναι καλοδουλεμένος πέτρινος τοίχος. Πληθονδομές κατασκευάζονται από τεχνητούς λίθους, πλήνθες, που συνδέονται με κονίαμα και διακρίνονται σε οπτοπληθονδομές και τσιμεντολιθοδομές. Με την πάροδο της τεχνολογίας μπήκαν τα τούβλα και οι τσιμεντόλιθοι. Οι οπτοπληθονδομές είναι τα κλασικά κόκκινα τούβλα, ενώ οι τσιμεντολιθοδομές χρησιμοποιούν τσιμεντόλιθους που δίνουν αντοχή αλλά και βάρος στο κτίριο. Ειδικότερα οι οπτοπληθοδομές, το χτίσιμο γίνεται με οπτόλιθους τούβλα που κατασκευάζονται με την όπτιση ψήσιμο μείγματος αργύλου, άμμου και νερού σε διάφορους τύπους. Οι διαστάσεις των τούβλων διακρίνονται σε χιλιοστά με τη σειρά ύψος επί πλάτους επί μήκος, παραδείγματος χάρη 6 επί 9 επί 19 χιλιοστά. Οπότε έχουμε τούβλα 6όπτα, 8όπτα, 9όπτα, 10όπτα, 12όπτα, μπλόκια. Και τέλος, ανάλογα με τη διάταξη των τούβλων, ο τοίχος μπορεί να είναι δρομικός, ορθοδρομικός, που είναι κυρίως μόνο για εσωτερικούς τοίχους, μπατικός και υπερμπατικός. Όσον αφορά τις τσιμεντολιθοδομές, το χτίσιμο γίνεται με τσιμεντόλιθους, οι οποίοι κατασκευάζονται από τσιμέντο και αμμοχάλικο σε αναλογία 1/12 και χρησιμοποιούνται 1 μήνα μετά την παραγωγή τους. Σύνθετη και χυτή τοίχη. Σήμερα έχουμε και πιο μοντέρνους τοίχους. Σύνθετους, δηλαδή φτιαγμένους από διαφορετικά υλικά, ή χυτούς, από μείγμα σκυροδέματος που χύνεται σε καλούπια. Οι χυτοί τοίχοι κατασκευάζονται από ρευστές μάζες κατάλληλων μειγμάτων, νερό, τσιμέντο, ασβέστης προς μίξης, οι οποίες στη συνέχεια σκληραίνουν. Χωρίς το σωστό κόλλημα, κανένας τοίχος δεν στέκεται. Όπως καταλάβατε, θα μιλήσουμε για τα κονιάματα σύνδεσης. Το κονίαμα, ή αλλιώς η λάσπη, είναι αυτό που κρατάει τους λίθους ή τα τούβλα ενωμένα. Κατά το χτίσιμο του τοίχου, το μείγμα αυτό έχει ρευστή μορφή και στη συνέχεια σκληραίνεται με το χρόνο. Υπάρχουν διάφοροι τύποι κονιαμάτων
Υπάρχει το ασβεστοκονίαμα, το τσιμεντοκονίαμα, το ασβεστοτσιμεντοκονίαμα, ακόμη και μαρμαροκονίαμα. Κάθε ένα έχει άλλες ιδιότητες και άλλες χρήσεις. Το ασβεστοκονίαμα είναι πορτός βυσμένης ασβέστου συν άμμος συν νερό. Το τσιμεντοκονίαμα είναι τσιμέντο συν άμμος συν νερό. Το ασβεστοτσιμεντοκονίαμα είναι τσιμέντο και ασβεστοκονίαμα. Και το μαρμαροκονίαμα είναι μαρμαρόσκονη συν ασβέστη συν νερό. Μόνο προσέξτε, αν κάνει πολύ κρύο κάτω από 4 βαθμούς Κελσίου, σταματάμε τις εργασίες. Θα πρέπει να διακόπτεται κάθε εργασία παρασκευής και χρήσης κονιάματος. Ενώ αν κάνει πολύ ζέστη, τότε θα πρέπει να βρέχουμε τα υλικά πριν χτίσουμε. Για να εξασφαλιστεί η απόλυτη πρόσφυση των λίθων, των τούβλων ή των τσιμεντόλιθων με το κονίαμα, τα υλικά αυτά πρέπει να καταβρέχονται πριν το χτίσιμο, εάν η θερμοκρασία περιβάλλοντος είναι υψηλή. Ξέρατε ότι ο σοβάς δεν είναι μόνο για ομορφιά? Τα επιχρήσματα. Ο σοβάς ή επίχρησμα προστατεύει τον τοίχο από την υγρασία, από το θόρυβο και το ψύχος. Φτιάχνεται σε 3 στρώσεις: το πεταχτό, το λάσπωμα και το τριφτό. Η διάσταση του επιχρήσματος, όπως είπα πριν, γίνεται σε 3 στρώσεις. Η πρώτη στρώση, το πεταχτό, σκορπίζεται στον τοίχο με μυστρή. Η μηχανή έχει πάχος 5 χιλιοστά και αφήνεται να στεγνώσει. Παρασκευάζεται από ένα μέρος ασβέστη, 2 ή 3 μέρη χοντρό κοκκισάμου και 150 κιλά τσιμέντο, ανά κυβικό μέτρο κονιάματος. Η δεύτερη στρώση, το λάσπωμα ή αστάρι, έχει πάχος 12 με 15 χιλιοστά και διαστρώνεται με τη βοήθεια ενός πύχη και που κινείται προς όλες τις κατευθύνσεις και εφόσον έχουν κατασκευαστεί οδηγεί από το υλικό του επιχρήσματος. Παρασκευάζεται από ένα μέρος ασβέστη και 2 ή 2,5 μέρη με τριό κοκκιάμο. Η τρίτη στρώση, τελευταία, το τριφτό ή υψηλό, έχει πάχος 5 χιλιοστά και απλώνεται κυκλικά με τριβίδι, ενώ συγχρόνως διαβρέχεται. Παρασκευάζεται από ένα μέρος ασβέστη, 2 μέρη ψηλό κοκκιάμο και τσιμέντο. Αν αντί για άμμο χρησιμοποιηθεί ρύζι από μάρμαρο, έχουμε το μαρμαροκονίαμα. Σε ορισμένα επιχρήσματα η δεύτερη στρώση γίνεται με θερμομονωτικό κονίαμα. Ένα σάκος περιλίτης είναι τα 2 τρίτα σάκου τσιμέντου συν 25 γραμμάρια πλαστικοποιητή και 45 κιλά νερό, που ονομάζεται θερμοσοβάς. Σήμερα λοιπόν υπάρχουν και θερμοσοβάδες με μόνωση, αλλά και οικολογικά επιχρήσματα που χρωματίζουν τον τοίχο χωρίς να χρειάζεται βάψιμο. Τα οικολογικά επιχρήσματα παρασκευάζονται από ασβέστη και κεραμικά προϊόντα, θηραϊκή γη, ποζολάνι, μήλο ή και κεραμάλευρο. Δεν χρειάζονται συντήρηση και έχουν μεγαλύτερη αντοχή από τα κοινά επιχρήσματα. Πολλές φορές στο μείγμα προστίθεται μικρή ποσότητα ρητίνης για αύξηση αντοχής τους. Οι καλύτερες εποχές για σοβάτισμα είναι η άνοιξη και το φθινόπωρο. Άρα η καλύτερη εποχή είναι η άνοιξη και το φθινόπωρο για την κατασκευή επιχρήσματων. Ο τοίχος πρέπει να βραχεί πριν από την πρώτη στρώση του επιχρήσματος. Θα πρέπει όμως να μην είναι θαλασσινή γιατί περιέχει άλατα και ο ασβέστης να είναι τουλάχιστον 10 ημέρες βυσμένος. Η επίχρηση με το σοβάτισμα δηλαδή, κάθε στρώση πρέπει να γίνεται χωρίς διακοπή εργασίας. Στις μεγάλες επιφάνειες η διακοπή πρέπει να γίνεται στα όρια των δομικών στοιχείων, των υποστηλωμάτων δηλαδή και των δοκών κλπ. Τα οικολογικά επιχρήσματα καταργούν το βάψιμο χρωματίζοντας τους τοίχους σε διάφορες φυσικές αποχρώσεις. Γιατί το καλοκαίρι το σπίτι μας κρατάει ζέστη και το χειμώνα κρυώνει? Η μετάδοση θερμότητας στο κτίριο. Αν μέσα σε ένα δωμάτιο υπάρχουν ένα φλιτζάνι με ζεστό καφέ και ένα μεταλλικό κουτί με κρύο αναψυκτικό, σε λίγη ώρα ο καφές θα κρυώσει και το αναψυκτικό θα ζεσταθεί. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μεταφορά ενέργειας που ονομάζεται θερμότητα από τον καφέ προς τον αέρα του δωματίου και από τον αέρα του δωματίου προς το αναψυκτικό. Η μεταφορά αυτή θα σταματήσει όταν οι θερμοκρασίες του καφέ, του αναψυκτικού και του αέρα γίνουν ίσες. Από τα παραπάνω καταλήγουμε εύκολα σε 2 χρήσιμα συμπεράσματα. Πρώτον, δεν μπορούμε να έχουμε ροή θερμότητας χωρίς διαφορά θερμοκρασίας, όπως δεν έχουμε και ροή νερού χωρίς διαφορά πίεσης. Και δεύτερον, η θερμότητα μεταδίδεται πάντοτε προς τη χαμηλότερη θερμοκρασία.
δηλαδή μεταδίδεται πάντοτε από το ζεστό προς το κρύο. Η εξωτερική θερμοκρασία δεν παραμένει σταθερή κατά τη διάρκεια της ημέρας. Παρατηρείται μια συνεχής διακύμανση που επαναλαμβάνεται κάθε 24ωρο, αλλά με διαφορετική ένταση στη διάρκεια των εποχών εντός του έτους. Είναι λοιπόν προφανές ότι υπάρχει πάντοτε μια διαφορά μεταξύ της εσωτερικής θερμοκρασίας ενός κτηρίου και της θερμοκρασίας του περιβάλλοντος. Αυτή η διαφορά θερμοκρασίας προκαλεί μια συνεχή ροή θερμότητας από το θερμότερο προς το ψυχρότερο περιβάλλον. Έτσι, την ημέρα που η εξωτερική θερμοκρασία είναι μεγαλύτερη από την εσωτερική, έχουμε ροή θερμότητας από το περιβάλλον προς το κτίριο, ενώ τη νύχτα η ροή αντιστρέφεται. Όλα τα δομικά υλικά απορροφούν και αποθηκεύουν θερμότητα καθώς θερμαίνονται από την ηλιακή ακτινοβολία που προσπίπτει στο κέλυφος του κτηρίου. Παράγγελα σημαντική ποσότητα ηλιακής ακτινοβολίας περνά στο εσωτερικό του κτηρίου από τα ανοίγματα, από τα παράθυρα δηλαδή, θερμαίνοντας τον αέρα, ο οποίος στη συνέχεια μεταδίδει τη θερμότητα στα δομικά στοιχεία και τα διάφορα αντικείμενα. Όλα τα υλικά δεν έχουν την ίδια συμπεριφορά απέναντι στη θερμότητα. Διαφέρουν ως προς το βαθμό ευκολίας μετάδοσης θερμότητας, αλλά και ως προς την ποσότητα θερμότητας που απαιτείται για να ανυψωθεί η θερμοκρασία τους. Ο βαθμός ευκολίας μετάδοσης θερμότητας εκφράζεται με το συντελεστή θερμικής αγωγημότητας λάμδα, ενώ η απαιτούμενη ποσότητα θερμότητας για την ανύψωση της θερμοκρασίας ενός υλικού μάζας ενός κιλού κατά 1 βαθμό Κελσίου εκφράζεται με την ειδική θερμότητα σε. Τέλος, η ικανότητα ενός υλικού ή δομικού στοιχείου να αποθηκεύσει θερμότητα σε ένα κυβικό μέτρο όγκου του και συνέχεια να την αποδώσει με σημαντική χρονική καθυστέρηση εκφράζεται με την θερμοχωρητικότητα κεφαλαίως σε. Για παράδειγμα λοιπόν, το μπετόν έχει μεγαλύτερη θερμοχωρητικότητα από την πέτρα ή το τούβλο. Ειδικότερα έχει 20% μεγαλύτερη θερμοχωρητικότητα από την πέτρα και 48,7% μεγαλύτερη από το τούβλο. Ο αέρας έχει τη μικρότερη θερμοχωρητικότητα και το νερό τη μεγαλύτερη. Και επίσης το ξύλο έχει μικρή θερμοχωρητικότητα και δεν συνήθιζεται η χρήση του στο κέλυφος του κτηρίου. Η τύχη, η οροφή και το δάπεδο αποτελούν τη θερμική μάζα ενός κτηρίου, γιατί είναι τα δομικά στοιχεία εκείνα που έχουν την ικανότητα να αποθηκεύσουν θερμότητα. Η ικανότητα αυτή αυξάνεται όσο μεγαλύτερη θερμοχωρητικότητα έχουν. Οπότε, η τύχη, η οροφή και το δάπεδο λειτουργούν σαν αποθήκες θερμότητας, σαν θερμοσυσσωρευτές, το οποίο πρακτικά σημαίνει ότι η θερμότητα που οφείλεται στα ημερήσια ηλιακά κέρδη αποθηκεύεται στη θερμική μάζα. Οπότε η θερμότητα που αποθηκεύεται στη θερμική μάζα λόγω των ημερήσιων ηλιακών κερδών απελευθερώνεται τετραχρονισμένα πολύ αργά το απόγευμα στο εσωτερικό του κτηρίου. Έτσι, τις βραδινές ώρες του χειμώνα καλύπτει ένα σημαντικό μέρος των θερμικών αναγκών του κτηρίου, ενώ τις βραδινές ώρες του καλοκαιριού μπορούμε εύκολα να την απορρίψουμε στο περιβάλλον μέσω του φυσικού αερισμού, ανοίγοντας δηλαδή τα παράθυρα. Ακόμη όμως και αν χρησιμοποιείται σύστημα κλιματισμού, το μέγιστο ψυκτικό φορτίο δεν συμπίπτει χρονικά με τη μέγιστη ζήτηση ενέργειας το μεσημέρι. Άρα δεν υπερφορτώνεται το ηλεκτρικό δίκτυο, αφού καθυστερεί σημαντικά η άνοδος της εσωτερικής θερμοκρασίας. Οπότε αυτή η θερμική μάζα κρατάει ζεστό το σπίτι το χειμώνα και βοηθάει να μην φορτώνεται το κλιματιστικό το καλοκαίρι. Σήμερα μάθαμε τα βασικά στοιχεία της οικοδομικής. Πώς χτίζονται οι τοίχοι, τι είναι τα κονιάματα, γιατί χρειαζόμαστε επιχρήσματα και πώς η θερμότητα ρέει μέσα και έξω από το κτίριο. Όλα αυτά φαίνονται τεχνικά, αλλά στην πραγματικότητα επηρεάζουν άμεσα την τσέπη μας και την άνεσή μας. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε ένα από τα πιο κρίσιμα θέματα, τη θερμομόνωση. Εκεί θα καταλάβουμε γιατί χωρίς σωστή μόνωση, ό,τι και αν κάνουμε, η ενέργεια απλά φεύγει από το παράθυρο. Μείνετε μαζί μας.